Να σας πω κάτι εδώ πέρα. Αυτή η κατάσταση της οικονομίας. Εδώ πέρα δεν είναι μόνο η κατάσταση της οικονομίας. Και εδώ υπάρχει μια σοβαρή, αν θέλετε, διαφωνία με τον τρόπο αντιμετώπισης προβλημάτων με το ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, το κέντρο δεν υποβαθμίστηκε μόνο γιατί υπάρχει οικονομική κρίση. Το κέντρο υποβαθμίστηκε με το καθημερινό κλείσιμό του, με τα επεισόδια, με τα καψίματα, με την έλλειψη αστυνόμευσης, με την ανεξέλεγκτη διαδρομή της λαθρομετανάστευσης, την αύξηση της εγκληματικότητας. Λοιπόν, μην τα βάζουμε ότι είναι μόνο η οικονομική κρίση, ότι τα λεφτά τα οποία διαθέτουν οι άλλοι για να φάνε έξω είναι λιγότερα. Είναι το γεγονός ότι η εικόνα της χώρας μας στον παγκόσμιο τουριστικό χάρτη και ιδιαίτερα της Αθήνας είναι μια πάρα πολύ κακή εικόνα. Γιατί θα είναι μια πάρα πολύ. Ή φταίει το Πασό που κατήγησε για το Υπουργείο Τουρισμού, κύριε Αρισιώτη? Δεν είναι μόνο το. Ένα Υπουργείο. Τον ομαλώνουμε συνεχώς το λαό επειδή κάνει διαδηλώσεις και κινητοποιήσεις. Είναι ωραίος ρόλος αυτό. Το θέμα είναι ότι έρχεται ο άλλος να επισκεφτεί την Ακρόπολη, που είναι από τα 10 πιο σημαντικά μνημεία στον πλανήτη και είναι κάθε 3 και λίγο κλειστή. Για ποιο λόγο? Υπάρχει κανένας διαδηλωτής απ' έξω που δεν τον αφήνανε? Αφήνανε 4 μήνες απλήρωτους στους φύλακες. Για σιγά, κύριε Βαρβίτσιο. Έχετε κυβερνήσει τόσα χρόνια προσφάτως και μιλάτε σαν να είστε απ' έξω σε μια εξέδρα. Υπάρχουν. Με συγχωρείτε. Έγινε η προσπάθεια. Την του κέντρου έχετε γραμμή. Για την επανακατοίκηση του κέντρου. Οι Κασάνδρες είστε. Οι Κασάνδρες είμαστε. Κασάνδρες, εγώ είμαι και στο Περιφερειακό Συμβούλιο και ξέρω. Από ποιο είμαστε οι Κασάνδρες? Είμαστε οι Κασάνδρες όταν λέμε ότι θα πρέπει να γίνει ο Πειραιάς λιμάνι υποδοχής. Λιμάνι υποδοχής κουρασγεροπλοίων. Με συγχωρείτε. Αλλά όποιος. Όχι. Λέτε για το κέντρο της Αθήνας. Ένα λεπτό. Ο λαός διαδηλώνει ότι πάνε να το σκοτώσουν το λαό. Επειδή νομίζετε ότι σε όλα έχετε τη μαγική λύση. Όχι, μαγική δεν είναι. Είμαστε με μερικά συμφέροντα. Και μακάρι να είχαμε Τζουλιάνι. Μακάρι να είχαμε Τζουλιάνι. Βεβαίως. Αυξήθηκε ο τουρισμός της Νέας Υόρκης κατακόρυφα. Διπλασιάστηκε. Της τάξης, της οικογένειας, της θρησκείας και των αγορών. Αυτό είστε. Είμαστε του νόμου και της τάξης. Και ιδιαίτερα η σημερινή σας ηγεσία. Είμαστε του νόμου και της τάξης. Εσείς θέλετε λοιπόν χωρίς αστυνόμευση να καθαρίσει το κέντρο. Ναι, έχετε υποσχεθεί ταξιδιωτικά έγγραφα τα οποία δίνονται μόνο σε Έλληνες πολίτες, όλους τους λαθρομετανάστες. Και έχετε. Εγώ πήγα να σας πω κάτι και δεν το δέχθηκα. Ήσασταν ένα χρόνο αντιμνημονιακή δύναμη και δεν κατέβηκε κανείς σας σε μια διαδήλωση του λαού. Λοιπόν, το θυμάστε? Μόνο ο κύριος Μανώλης και κάποιοι άλλοι κύριοι κατεβαίναν οι άνθρωποι με τα συνδικάτα. Κανείς σας. Ήσασταν αντίθετα με την αντιμνημονιακή. Κύριε Βουτσί, αυτή η κοκορομαχία. Δεν είναι κοκορομαχία. Εγώ να σας πω κάτι. Δεν είμαι. Πρώτος είσαστε χειρό. Λέτε ότι τα ξενοδοχεία κλείνουν επειδή κατεβαίνει όλα στη διαδήλωση. Εγώ σας είπα ότι τα επεισόδια, το διαρκές κλείσιμο του κέντρου. Μη συγχωρείτε, δεν είναι γεγονός. Και να σας πω και κάτι τελευταίο. Εδώ υπάρχει ένα θέμα με την κρουαζιέρα. Η κρουαζιέρα δεν σημαίνει ότι ο άνθρωπος που αποβιβάζεται από το αεροπλάνο και μπαίνει στο κρουαζιερόπλαιο συνήθως συνοδεύεται με 1 ή 2 μέρες παραμονή σε ξενοδοχεία. Ναι. Στον προορισμό στον οποίο πηγαίνει. Δεν είναι κακό να έχουν και λιγικά πληρώματα όμως. Εκεί έχει τη σύγκρουση. Το θέμα είναι ότι με το ψευτοαπελευθέρωση του καμποτάζ που έκανε η κυρία Κατσέλη, που σήμερα αγαπήσε το ΣΥΡΙΖΑ ξαφνικά. Λοιπόν, με το ψευτοαπελευθέρωση τελικά δεν ήρθε κανένα κρουαζιερόπλαιο να κάνει λιμάνι αναχώρησης και το Πειραιά.